φαρμακείο. Άντε πες στο φαρμακείο. Στο φαρμακείο. Ήτανε που λες βούλη, έτον ένας μάνα και ένας θεατέρα. Άρα η θεατέρα έτον ολίγουν τα πάγκουνα έτουνε. Λέτε η μάνα του, Σιμέλα, θα πας στο φαρμακείο βούλη, γιατί τα μουνία μου νηψηρίασανε. Και θα πάω παίρνεις φάρμακο και θα βάλουμε στα μουνία μου να χάνταν τα φτύρας. Λέει και εκείνη καλά μάνα θα πάω. Θα πάω στο φαρμακείο να μα κοιτάλες το δυνατά. Σιγά σιγά θα λες το φαρμακοποιό να έτσι και έτσι. Εκείνος ξέρει θα δύσει. Άρα πάει το κορτσόπον απαδάσει και κείμεραν στη στράτα. Ενέσπαλε να το θα πέρ. Ενέσπαλε το θα πέρ λέει και η μάνα να τσκουίζει από μακρά τη μάνα να τσκελέται. Μάνα, το είπες για πόσο να πέρω. Το είπες. Λέει και αυτή. Πέτον για 2 μουνία. Εκείνος ξέρει για 2 μουνία. Αυτή ήταν να μην το ακούσει. Φωνάζει η μάνα από την άλλη μεριά και λέει 2